Κύριε Μακρό, ξανά μαζί, εδώ, προεκλογική περίοδο. Αλήθεια, πόσες φορές έχετε δώσει για δημοτικό σύμβουλο, για καταθέσει υποψηφιότητα? Πρωτοξεκίνησα με τον Κώστα τον Καΐσαλη το 1998. Ήταν η πρώτη φορά που μου είχε κάνει την τιμή και μου έκανε την πρόταση. Δεν το μετάνιωσα. Η αλήθεια ήταν μια εμπειρία θαυμάσια το πρώτο ξεκίνημα, και στην πορεία όλων αυτών των χρόνων διαπίστωσα ότι η επαφή με τον κόσμο, το να έχεις τη δυνατότητα να βοηθήσεις ή να βάλεις και εσύ ένα λιθαράκι σε αυτό το οικοδόμημα που λέγεται το νησί σου, το μέρος σου, ο τόπος σου, και το ότι έρχεσαι κοντά στην κοινωνία διαπιστώνοντας τα τεράστια προβλήματα που υπάρχουν πίσω από κάθε οικογένεια, πίσω από κάθε άνθρωπο. Και πιστεύω ότι μου έδωσαν την όθηση να ξαναδώσω ξανά με τον Κώστα τον Καΐσαλη, βλέποντας την επόμενη πενταετία ως ένα χρονικό διάστημα το οποίο επιτέλους θα μπορέσουμε να λύσουμε τα περισσότερα προβλήματα τα οποία δεν προλάβαμε να λύσουμε την τριετία που πέρασε. 16 χρόνια. Έχετε περάσει επαρκετά πόστα με τελευταίο αυτό του Προέδρου της Μαρίνας τώρα. Ποιο ήταν αυτό που σας άφησε, αν υποθέσουμε ότι αυτή τη στιγμή σταματάγατε την πολιτική σας ζωή, έτσι, και ιδιωτεύατε, τι θα σας έμενε από αυτά 16 χρόνια? Δεν θα το πιστέψετε. Διετέλεσα στην αρχή, όντας νέος δημοτικός σύμβουλος, τοποθετώντας με τότε ο Κώστας ο Καΐσαλης ως υπεύθυνο οικονομικών του Δήμου της ΚΟ, όπου τότε πραγματικά τα είχα χάσει. Φανταστείτε τώρα ένα τεράστιο Δήμο και να ασχολείσαι με τα οικονομικά για πρώτη φορά. Ήταν ένα δύσκολο ξεκίνημα, όμως μου έδωσε να καταλάβω το πώς είναι η όλη διοικητική δομή του Δήμου. Αντίστοιχα όμως με είχε βάλει και ως υπεύθυνο της Δημαρχιακής Επιτροπής. Το πιστεύετε ότι η επαφή μου με τους παραλιούχους, με τους ανθρώπους δηλαδή του καθημερινού μεροκάματου και του μόχθου, ανθρώπους που είναι όλοι και είναι ακόμα όλη τη μέρα κάτω από τον ήλιο για να μπορέσουν να βγάλουν ένα μεροκάματο, οι οποίοι δεν είναι επιστήμονες, είναι άνθρωποι που έχουν βγάλει το δημοτικό, αλλά δεν έχουν άλλη επιλογή. Είχα ξεχάσει πως είναι απολαυστική μια κουβέντα μαζί σας, αλλά τώρα επειδή είναι προεκλογική περίοδος δεν μπορούμε να απλωθούμε, αλλά θέλω μετά τις εκλογές, εκλεγείτε δεν εκλεγείτε, να κάνουμε μια κουβέντα, γιατί κεντρίζομαι παραλιούχοι, μεροκαματιάριδες. Το μεγαλύτερο ποσοστό των παραλιών δεν το έχουν πλέον μεροκαματιάριδες, το έχουν μεγάλο ξενοδόχοι, το έχουν μεγάλο επιχειρηματίες και πάει λέγοντας. Αλλά ας μείνουμε αυτά για μετά. Τώρα, ποιο ήταν το κίνητρο για να ξανά είναι υποψήφιος ο Σταμάτης Μαρκόγλου, πέρα από την τιμή, την γνωριμία, με την ανάπτυξη μιας φιλίας με τον Κώστα τον Καΐσαλη? Τι άλλο ήταν αυτό που τον κέντρισε το Σταμάτη να πάει? Νομίζω ότι έχουμε αφήσει σε εκκρεμότητα. Η πρόκληση, αυτό που είπατε πριν, η πρόκληση της πενταετίας για ναι, ναι, είναι το ότι υπάρχουν σε εκκρεμότητα αρκετά ζητήματα, τα οποία, όπως ας πούμε η επέκταση της Μαρίνας. Φανταστείτε ότι για μας είναι ένα στοίχημα. Είναι μία επένδυση περίπου τα 25 εκατομμύρια ευρώ. Φανταστείτε λοιπόν ότι έχουμε έτοιμα τα σχέδια. Έχουμε έτοιμα το business plan. Είναι έτοιμο και η οικονομοτεχνική μελέτη για το πώς θα βρούμε αυτά τα χρήματα ή να υλοποιήσουμε αυτή την επένδυση. Φανταστείτε λοιπόν αυτό το εγχείρημα και αυτή η επένδυση, αν πραγματοποιηθεί, τι έσοδα θα φέρει στον Δήμο μας, αλλά και πόσες οικογένειες και αντίστοιχα εργαζόμενοι θα δημιουργήσουν μέσα στην Μαρίνα. Φανταστείτε λοιπόν, αυτό είναι ένα κομμάτι αυτού που με έκανε να ξανασυνεχίσω, αλλά και το θεωρητικό, θα έλεγα, η ηθική στην πολιτική. Πιστεύω ότι όλα αυτά τα χρόνια έδωσα ένα δείγμα ανθρώπου ο οποίος είμαι μέτριων τόνων, χαμηλών τόνων. Νομίζω είναι ένα δίδαγμα που ήθελα να περάσω στα παιδιά μας, στη νέα γενιά, ότι πολλές φορές όταν θέλεις να πετύχεις κάτι δεν χρειάζεται να φωνάξεις για να το πετύχεις. Υπάρχει ο διάλογος, ένα μέσο με το οποίο εμείς οι άνθρωποι που ζούμε στην ΚΟ μπορούμε να το πετύχουμε. Μακάρι, κάτι που πολλοί συναδελφοί σας όμως δεν έχουν.
θα έτσι με προκαλείτε για μια ερώτηση. Σας παρακολουθώ όλα τα χρόνια στο Δημοτικό Συμβούλιο. Όλα τα χρόνια ψηφίζετε αυτό που έχει αποφασίσει η παράταξη. Υπήρξαν φορές όμως που διαφωνούσατε, αλλά από λόγους αρχής για την παράταξη ψηφίσατε ναι. Ναι, το τελευταίο χρονικό διάστημα ήταν, νομίζω, αν δεν κάνω λάθος, ένα θέμα το οποίο δεν το ψήφισα ή διακριτικά, αν ήθελα να διαφωνήσω, αποχωρούσα από την αίθουσα και δεν το ψήφιζα. Αλλά ξέρετε, η διαφωνία δεν είναι να γίνει μόνο δημόσια. Εγώ πιστεύω στην διαφωνία μέσα στην παράταξη. Όπου εκεί, ειλικρινά, γίνονται ζεστοί διάλογοι, όπου εκεί ο καθένας έχει την άποψή του. Μην νομίζετε δηλαδή ότι ο Κώστας ο Καΐσαρλης είναι ο άνθρωπος ο οποίος επιβάλλει τις απόψεις του σε εμάς. Ο καθένας έχει τις απόψεις του, ξεχωριστές, τις οποίες όμως τις αναπτύσσει μέσα στην παράταξη. Σταμάτη Μαρκόγλου, εάν 18 του μήνα η παράταξη σας βγει πρώτη ή πάμε στη δεύτερη Κυριακή και πάλι κερδίσει σε συνεργασία η μόνη της στο Δήμο, πού θα θέλατε να σας αξιοποιήσει ο Καΐσαρλης? Στο ίδιο πώς θα την ολοκληρώσετε ή κάπου αλλού? Άννα μου, ειλικρινά θέλω να σου πω ότι είμαι διαθέσιμος σε οποιοδήποτε πόστο να εντάξει ο Κώστας ο Καΐσαρλης. Γιατί νομίζω ότι εμείς δεν κατεβαίνουμε για να υπηρετήσουμε κάποιο συγκεκριμένο πόστο, ούτε μας έχει υποσχεθεί ο Κώστας ο Καΐσαρλης συγκεκριμένα πόστα. Είμαστε έτοιμοι να υπηρετήσουμε όπου νομίζει εκείνος ότι μπορούμε να αποδώσουμε καλύτερα. Βέβαια, σαφώς θα ήθελα να συνεχίσω το έργο στη Μαρίνα, αλλά είμαι ανοιχτός σε οποιαδήποτε πρόκληση η οποία θα έρθει όταν εκλεγούμε στις εκλογές που έχουμε. Επειδή ακριβώς εκφράζεται έναν πολιτικό πολιτισμό που πολλούς παρεξηγείται καμιά φορά, αλλά όχι ξέροντας το Σταμάτη Μαρκόγλου, καταλαβαίνω πολλά πράγματα. Εύχομαι μέσα από την καρδιά μου καλή επιτυχία. Ευχαριστώ πολύ.